Έχει μπει το φθινοποράκι, πρώτες μέρες του Σεπτέμβρη. Αχ, απολαυσίμα μου. Αγία μου, δεν τα ωραία. Τι θα μας κάνεις σήμερα, Λίζα? Σήμερα θα κάνουμε ελιόπιτα και πάλι μαζί είναι αγαπημένες μου φίλες και φίλοι και αρχίζουμε. Είναι πολύ απλή η συνταγή μου και αρχίζουμε με τα υλικά. Είναι 2 φλιντζάνια αλεύρι χωριάτικο. Έχω πάρει καθαρισμένες από τα κουκούτσια ελιές, είναι περίπου 350 γραμμάρια. Έχω κόψει μισό ματσάκι κόλιαντρο. Αυτός είναι ο κόλιαντρος, μοιάζει με τον μαϊντανόν, αλλά έχει διαφορετικό άρωμα. Ένα μέτριο γκρεμμύδι, η μαγιά μας, έναν τρίτο του φλιντζανιού ελαιόλαδο, στην ελιόπιτα θα βάλω ελαιόλαδο και λίγο αλατάκι. Δίνει γεύση στη τζιμί μας. Θα βάλουμε και λίγο σουσάμι, το έχω πλύνει με ζεστό νερό. Και θα το βάλεις από πάνω. Από πάνω, ναι, στο τέλος. Και χλιαρό νερό. Φίλες μου και φίλοι μου, αρχίζουμε με τη ζύμη. Εδώ είναι το αλεύρι το χωριάτικο, έχω πει 2 φλιντζάνια. Θα βάλω ένα φακελάκι μαγιά. 8 γραμμάρια. 8 γραμμάρια, ναι. Θα την ανακατέψω, να πάει σε όλο το αλεύρι. Στο αλεύρι μου, για να έχει γεύση, θα βάλω λίγο αλατάκι, όπως βάζω πάντα. Πάρα πολλά ωραία και απλή, εύκολη η ελιόπιτα τούτη. Εγώ την απολαμβάνω ιδιαίτερα. Ναι, τούτα μπορούμε να τα κάνουμε και μέσα στο μίξερ όσες δυσκολεύονται, αλλά εγώ τώρα θα τα κάνω στο χέρι και θα βάλουμε το χλιαρό, το νεράκι μας. Λίγο. Λίγο. Το ζυμώνουμε. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και το μίξερ μας. Είναι και οι ανιστείες, η ελιόπιτα. Για κάθε ώρα είναι η ελιόπιτα. Κάθε ώρα και μπορείς να είναι και συμπληρωματικό με το φαΐ σου. Αν δεις ψωμί μπορείς να τρως ελιόπιτα. Ακριβώς. Σαν εμείς σήμερα έχουμε κάνει μπάμιες στο φούρνο, να τις δείξω άλλη φορά. Τις κάνω στο φούρνο τις μπάμιες μου. Από και το φασολάκι. Τα πιο πολλά στο φούρνο μπορώ και κινούμε, κάνω και άλλες δουλειές. Δεν έχω έννοια ότι να μου κολλήσουν ή κάτι. Ελέγχω τα καλύτερα. Και έχω χρόνο για κάτι άλλο. Το έχει ζυμωθεί ήδη. Πολύ γρήγορα. Είναι εύκολο. Θα διερωτάστε το ελαιόλαδο που έχω αφήσει εκεί. Ναι, αλλά πότε θα το θα βάλω το χρησιμοποιήσεις? μετά. Συνήθως βάζεις μες στη ζύμη. Όχι, μες στην ελιόπιτα δεν το βάζω. Ένα λεπτό, Μιχάλη μου. Μες στην ελιόπιτα δεν το βάλω από την αρχή. Διότι μετά δεν θα κόβεται ωραία. Ένα φράτι εννοείς? Ένα λουβά, ωραία φράτη ζύμη. Έγινε η ζύμη, πολύ γρήγορα. Έτσι θέλει, είναι ένα ψωμί. Τούτον τώρα μπορείτε να το κάνετε και σαν ψωμί. Μάλιστα. Όταν μπει, να το αφήσεις να μπει και να το βάλεις στο φούρνο. Ακριβώς, είναι ένα ψωμί αυτό. Και έχεις κάνει ένα ψωμί, αλλά χωρίς αρώματα όμως, όπως είπες. Έχει αρώματα, κατ' ακρίβεια μέσα στο ψωμί δεν βάλουν αρώματα. Μέσα στα κουλούρια, ας πούμε, βάλεις αρώμα. Τούτον είναι ένα ψωμί με μαγιά. Τώρα τι θα κάνουμε? Τώρα θα το βάλω στο σακουλάκι μου. Να ξεκουραστεί. Να ξεκουραστεί γι' αυτό, να ξεκουραστούμε και εμείς. Για κανέναν τέταρτο. Κανέναν τέταρτο. Τώρα να το κλείσουμε καλά. Εδώ. Θα το κόψω σε κομματάκια. Έτσι πάντα το κάνω. Για να πάει παντού το λάδι, το κρεμμύδι, ο κόλιανδρος και οι ελιές. Θα βάλω το ελαιόλαδο μου. Αν το τραβήξει όλο μπορώ να το βάλω. Το αφήσω εδώ. Θα βάλω μπολικές ελιές. 350 γραμμάρια. Και το κρεμμύδι μας. Έτσι μπόλικα όλα τα υλικά. Εδώ. Τούτος είναι ο κόλιαντρος που κοντά. Τούτον που κόψα για να δούσει. Έχει που είναι από την Κύπρο και δεν ξέρουν το κόλιαντρο. Ωραία, όσοι δεν έχουν κόλιαντρο να βάλουν μαϊντανό. Και αρχίζουμε να ζυμώνουμε. Να βάλουμε και λίγο αλευράκι για να τα ενώσουμε. Και λόγω του ότι μπήκαν υγρά τώρα. Μπήκαν υγρά, μπήκαν ηλιές. Υγρά από τις ελιές, το ελαιόλαδο. Έλα γύρω μου λίγο ρε Μιχαλάκι μου. Ακόμα λίγο χωριάτικο. Για όμως με σφούχτες μου, για όμως με θέλεις πολύ? Βάλε. Εντάξει, οκ. Πρέπει να πιαστούν μέσα. Το λάδι θα το βάλω άλλο. Άρα περίπου 60 ml ελαιόλαδο. Ναι. Θα είναι όλο ηλιά. Έτσι είναι, εγώ δεν θέλω να τρώω μόνο ψωμί. Θα θέλουμε κι άλλο ένα αλευράκι για να μπορέσουμε να τα ενώσουμε. Ωραία, αφού χρειάζεται κι άλλο. Λίγο χαμηλά γιατί φύσα έξω και παίρνω το. Να γίνει μια ζύμη που να μπορώ να τη βάλω μες στο ταψί μου.
Δεν μας ενοχλά πως θα φαίνονται ελιές από πάνω. Έτσι άμα νυμπεί το ζυμάρι μας. Γιατί πρέπει να φαίνονται οι ελιές από πάνω. Είναι τόσες, εμείς είναι μικρά κάνουμε μικρά τα έτσι κομματάκια. συμβολικό. Ναι. Κι άλλο. Ναι, θέλει. Άρα βάζουμε ένα αλεύρι μέχρι να... Να μην κολλά στα χέρια μας, να μπορούμε να τη βάλουμε μέσα στα ψή μας. Θωρείς ήβρεν τα ίσια της τώρα. Μάλιστα. Ακόμα θέλει ακόμα λίγο. Ναι. Έτσι να φύγει από τα χέρια σου. Τούτο, να ξεκολλήσει από τα χέρια μου να μην κολλά. Χαμηλά για να μην φύσα να μου το παίρνει. Ανερώνει τους τόπους. Ξεκολλήσει από τα χέρια μας. Πιο πολύ έναν ηλιά, κρεμμύδι, κολιάντρο. Έτσι πρέπει. Αλλά είναι πολλά ωραία που γίνεται. Μπορεί να σας φανεί τώρα ότι είναι πολλά. Ο καιρός που τα παιδιά χορτάναν με το ψωμί είναι πέρασε. Τώρα θέλουμε να έχει μέσα υλικό. Ακόμα λίγο. Ναι, θέλω ακόμα λίγο. Αρκετό αλεύρι. Μα επειδή μπήκαν τα υλικά τούτα, να φέρεις, να έχεις δίπλα σου τα έξτρα που τα δυο φλιντζάνια, να έχεις και το κουτί, να την δώσεις. Μάλιστα. Αν την κάνεις μια φορά, μετά θωρείς, αυτό τώρα τραβά το. Όπως που το βλέπεις ώσπου του βάζεις και το τραβάει, θα το βάλεις. Προσθέτεις. Ακριβώς. Θέλει ακόμα λίγο να προσθέτεις. Θέλει αυκούλα. Θέλει. Με το ένα χέρι. Δεν πειράζει. Αν έχω και ο βοηθό μου. Και με το άλλο την κάμερα. Δεν πειράζει. Εσύ θέλεις να βάλουμε ελιές πολλές, σε βάλαμε. Μα έτσι πρέπει. Πρέπει να είναι αφράτη και να βάλει και πολύ αλεύρι, πρέπει να είναι αφράτη. Έλα, βάλουμε λίγα. να καθαρίσω τα χέρια μου βασικά. Και είναι εντάξει. Αυτό είναι κολλά. Βλέπεις. Ωραία. Αν ξεκολλήσεις και πάει σέρκα σου, σου κολλάει ζύμη. Αν είναι κολλημένα τα σέρκα σου, κολλά πιο πολλά η ζύμη σου πάνω. Πρέπει να είναι αφράτη ωραία, Μιχάλη μου. Μάλιστα. Ορίστε, πενώθηκε. Τώρα να δούμε σε ποιον ταψί θα τη βάλουμε. Όχι, θα βάλουμε στο πιο μεγάλο. Στο 25. Όχι, στο 30 να μπει, Μιχάλη μου. Διάμετρον ή στο 30. Να μπει 30 για να μπορέσει να απλωθεί και να ψηθεί. Διότι έχει γράμμες. Και να ψηλώσει κιόλας, να φουσκώσει. Θέλεις κι άλλο. Να καθαρίσω τα χέρια μου. Έχει τελειώσει η ζύμη και τώρα θα την μεταφέρω στο ταψάκι μου. Το ταψί μου είναι 30 εκατοστά διάμετρο. Και βάλουμε λίγο λαδί. Το επαλήφεις με λίγο ελαιόλαδο. Όχι πως να κολλήσει, δεν να κολλήσει, αλλά να το βάλουμε έτσι λίγο. Και θα βάλω τη ζύμη μου μέσα. Θα την απλώσω έτσι. Παναγία με πολλά πλουσία, γεμάτη. Εμείς όμως επειδή είναι για μας. Να το αλείψω από πάνω. Να αλείψω ακόμα έτσι λίγο λάδι από πάνω. Έβαλες και όλο το ελαιόλαδο σου. Μπήκε, ναι. Περίπου 80 ml. Στρώνουμε την έτσι όμορφα από πάνω. Άτσι. Μια χαρά. Και τώρα πάει θα στο την... φούρνο. Όχι, μάνα, να μπει, έχει μαγιά. Πρέπει να μπει. Και θα μετά... την αφήσεις τώρα. Ναι, θα την αφήσουμε κανένα μισάωρο. Θα τη σκεπάσεις δηλαδή. Θα την σκεπάσω με μια λουτσέτα και θα την αφήσω να μπει. Τούτα ένα φουσκώσει. Και μετά θα προθερμάνεις το φούρνο. Θα την ψήσω στους 180 και τούτη. Στον αέρα. Όπως συνήθως. Όπως συνήθως τα κάνουμε. Σκοπίζουμε τα καθαρά τα ταψιά μας. Έγινε αρκετή, πολύ ωραία φαίνεται. Μια χαρά. Ωραία, θα βάλουμε και το σουσάμι μας. Αν μέσα σας αρέσει δεν το βάλετε, αλλά της ελιωτής πάει νομίζω το σουσάμι. Ναι, πάει. Μετά από μισή ώρα, άμα την κάνετε έτσι και έρχεται πάνω, είναι έτοιμη. Ωραία, έχει φουσκώσει αρκετά. Έχει γεμίσει το ταψί σου, 30 εκατοστά διάμετρον όπως είπαμε. Τελικά έγινε μεγάλη η ελιωτή. Είναι μεγάλη. Φούσκωσε κιόλας, Μιχάλη μου, είναι μαγιά. Ωραία. Έγινε ένα φράγι. Και πάει στο φούρνο τώρα στους 180 στον αέρα. Στους 180 στον αέρα. Ωραία. Και θα τη δούμε περίπου σε πόση ώρα. Σε κανένα τέταρτο να τη δούμε. Και βλέπουμε. Σειρά 20 λεπτό. Ναι, μετά από 20 λεπτά πήρε χρώμα. Αλλά θέλει να στραγγίσει ακόμα. Χαμηλώσεις λίγο τη θερμοκρασία. Τη βάρ' την 170. Ωραία. Μετά από μισή ώρα. Ωραία. Μου σκομύρισε. Ωραιότατη. Γεμάτη ελιές. Θα την κόψεις τώρα ή να περιμένουμε. Την αφήσαμε και κρύωσε λίγο. Είναι λίγο ζεστή ακόμα. Ωραία.
Ψήθηκε καλά, έχει στραγγίσει. Μάτι. Βάλουμε έτσι προσεκτικά. Έτοιμο χαλιδέ. Πολύ ωραία. Γλυκισμό. Γεμάτη, μελιά, τη μελιά της, το κρεμμύδι της. Μάλιστα. Τις δοκιμάσεις. Βεβαίως. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, εξαιρετική η ελιωτή της Ελίζας. Ελιοπιτά. Είναι κέικ πραγματικό. Έχει ψηθεί από όλες τις πλευρές τέλεια, έχει στραγγίξει και είναι ένα κέικ. Ένα κέικ Για δοκιμή. απολαυστικότατο, πλούσια σε ελιές, πλούσια σε κρεμμύδι και με μπόλικο κόλιαντρο και έχει εξαιρετική γεύση. Με ένα χυμό, είναι ότι πρέπει για απογευματινό, για πρωινό. Και το άλλο Κάντε την και εσείς φίλοι και φίλες, γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας, προωθήστε τα βίντεο μας και να είστε καλά. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο μας βίντεο, σύντομα. Απολαμβάνεις την, α. Ωραία. Ωραίο σνακ απογευματινό. Απολαμβάνεις την ελιωτή σου με τη μυρωδιά του γιασεμιού. Δοκιμάσου και θα τα ξαναμιλήσουμε. Άλλο είναι σπιτική. Και πολύ απάντηνη πάλι, τες. Πολύ ωραία. Το κρεμμύδι μέσα, το κόλιαντρος.